Όπως βλέπετε, με τη σημερινή μας παρουσία ως εταιρεία, επιβεβαιώνουμε όχι μόνο τη στήριξη της έκθεσης COSMA 2013, αλλά και την πίστη μας στην οργανωμένη και δυναμική παρουσία εμπορικών σημάτων, σε αντίθεση με τη γνώμη πολλών θεσμικών παραγόντων της αγοράς που θα στοιχημάτιζαν το αντίθετο. Η Intergold ΑΕ, 35 χρόνια τώρα, διακινεί προϊόντα χρυσοβοίας, στηρίζοντας την απέτηση των συνεργατών της. Τον τελευταίο χρόνο εκπονεί συγκεκριμένες δράσεις στα πλαίσια της αναδιοργάνωσης της, εκ των οποίων μία πολύ σημαντική βλέπετε μπροστά σας. Πρόκειται για την παρουσίαση εμπορικών σημάτων αργυροχρυσοβοίας με όρους marketing και merchandising αυθεντικά διεθνείς. Όλο αυτό δεν θα μπορούσε να εφαρμοστεί στη συγκεκριμένη χρονική συγκυρία, παρά μόνο με την καινοτόμο φιλοσοφία του διαμεσολαβητή, δηλαδή όπως απλά θα λέγαμε το ατζέντη. Φυσικά στις προθέσεις μας δεν είναι να αποποιηθούμε τις προσδοκίες των συνεργατών μας, για αυτό που ο κλάδος μας ονομάζει τρεχούμενο εμπόρευμα. Με την ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους αυτούς μέσα και έξω από την εταιρεία, οι οποίοι εργάστηκαν σκληρά και επίπονα για περισσότερο από ένα χρόνο προκειμένου να προετοιμαστούν.